τα αρχίδια. Είπα φύγε από εδώ, φύγε από εδώ. Είπα φύγε από εδώ, φύγε από εδώ. Είπα φύγε από εδώ. Ανοιχτές ενέργειες ξέρω που μένουν στο φους. Δεν μπορούν να βγουν, δεν κυκλοφορούν. Ανοιχτές ενέργειες προσπαθούν να ανεβούν. Κάποιοι με μισούν κι άλλοι μ' αγαπούν. Μα πίτσες με γουστάρουν, νύχτες με αντιπαθούν. Να πάνε να γαμηθούν, αφού όλοι μ' ακούν. Εκεί να σου πω, δεν σε συγχωρώ. Μου έχεις πήξει τα αρχίδια. Είπα φύγε από εδώ, φύγε από εδώ. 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 Bitch, φύγε από εδώ. Το που είναι το σέρι το δικό μου για. Ανοίγεις να στο παίζεις να δεις. Ίσως έβαλα από το τάπα ραπ. Εμπρός σε έτσι ο άντερας. Είναι που λέει να δεν κάνεις ραπ. Και από το πάντα να πες το τραπ. Σε χωρίζω με νούμερο την κάθε μια γαμούρα. Stop το 2PM και μετά από τη μαστούρα. Red flag που είναι το BBL. Πέτα μου έχει γίνει απ' τα first. Λέγα μας δεν είναι νεωτές. Λέγα τώρα τι είναι όλα αυτά που μου λες. Σαβαράς χαρμά να πιες. Τι άλλο μπορεί να πες. Τι στο διάλο νεωτές. Τι στο διάλο